Γεια σας παιδιά, ένα νέο βίντεο. Πάντα παιδιά, όταν εγώ έπαιζα Fortnite χρησιμοποιούσα την FNCS Pickaxe που είχα αγοράσει με 1200 V-Bucks και έχω 1500 και το αγαπημένο μου skin στο Fortnite είναι, μισό λεπτό να στο δείξω κιόλας γιατί το έχει και στο shop, η Backlash που κάνει 1800 και για πολύ λίγο 250 V-Bucks συγκεκριμένα δεν μπορώ να την πάρω και σκέφτομαι να πουλήσω την στην FNCS Pickaxe και να πάρω την Backlash και μια Pickaxe. Μισό λεπτό να σας δείξω και την Pickaxe. Είναι αυτή εδώ η Pickaxe που είναι πολύ ωραία. Αυτή εδώ. Και πάμε να το κάνουμε. Το έκανα, πούλησα την FNCS και περίμενα, έχω 2750. Την Backlash θέλω να το πατήσω εγώ, τώρα το αγοράζει και το πούλησε ο αδερφός μου. Αγόρασα αυτή την τέλεια Pickaxe. Φέρε να πάρω την Backlash τώρα. Κάτσε. Λοιπόν παιδιά, 3, 2, 1. Μόλις πήρα το αγαπημένο μου skin. Παιδιά, είμαι πολύ χαρούμενος. Αυτό ήταν το βίντεο. Τα λέμε στην επόμενο. Γεια.